Κυρίες και κύριοι, η ελληνική αποστολή των Παραολυμπιακών Αγώνων Λονδίνο 2012 επέστρεψε με την ειδική πτήση της Olympic Air 4271 με υπέρβαρο διακρίσεων. Χρυσό μετάλλιο Μαρία Ελένη Κορδαλή, Νικόλαος Πανανός, Γρηγόρης Πολυχρονίδης και οι συμπαίκτες τους Ανδρέας Κεραμίδας και Δανιήλ Πολυχρονίδη. Ο Χρήστος Ταμπαξής, αργυρό μετάλλιο, ο Πασχάλης Σταθελάκος, 2 μετάλλια, Αριστίδης Μακροδημήτρης, 3 μετάλλια, Αλεξάνδρα Δημόγλου, χάλκινο μετάλλιο, Χαράλαμπος Ταϊγανίδης, χάλκινο μετάλλιο, Ανθή Καραγιάννη, χάλκινο μετάλλιο, Παύλος Μάμαλος. Χάλκινο μετάλλιο Αρσιβαρών Μανώλης Στεφανουδάκης. Χάλκινο μετάλλιο Η σελίδα της Olympic Air στο Facebook απογειώθηκε στην κυριολεξία όσο εσείς δίνατε τον αγώνα σας στο Λονδίνο. Οι άνθρωποι, οι φίλοι που συμμετέχουν σε αυτή τη σελίδα είναι οι επιβάτες μας. Θα ήταν παράληψή μας να μην σεβαστούμε αυτούς τους φίλους που μας στηρίζουν και σας στήριξαν πραγματικά, να μην αναφέρουμε τα σχόλιά τους. Η Βίκη έγραψε: «Παιδιά, συγχαρητήρια για όλους σας και για τον Νικόλα, που το ξέρω από το σχολείο που πηγαίναμε μαζί. Για τον Παύλο Μάμαλο, η Αγγελική έγραψε: μόνο ένας πολύ δυνατός άνθρωπος μπορεί να καταφέρει ένα τόσο μεγάλο άθλο. Θέλει ψυχή και εσύ την έχεις. Συγχαρητήρια». Για τον Αριστίδη Μακροδημήτρη, ο Κάπος έγραψε: «Μπράβο Μακροδημήτρη, συντοπίτη μας. Μας έκανες περήφανους εδώ στα μέρη μας». Για την Ανθή, ο Γιάννης έγραψε: «Ό,τι και να γίνεται, πάντα θα υπάρχουν άνθρωποι που θα κάνουν αυτή τη χώρα υπερήφανη. Μπράβο και συγχαρητήρια σε όλους τους αθλητές μας». Για το Μανώλη Στεφανουδάκη, η Μαριάννα έγραψε: «Μπράβο Μανώλη, συγχαρητήρια. Για άλλη μια φορά έκανες υπερήφανη την Ελλάδα μας, έκανες υπερήφανη την Κρήτη μας». Και ο Γιώργος έγραψε: «Συγχαρητήρια, καλή επιστροφή και προετοιμασία για τη Βραζιλία σε 4 χρόνια πλέον».